ανασφάλειες, πολλές φορές αντιεθνικές, αντιεργατικές και αντιλαϊκές πολιτικές. Να είστε καλά, κύριε Πρόεδρε, σας ευχαριστούμε πολύ. Πάμε γρήγορα και στον κύριο Βασίλη Αλεβιζόπουλο, τον πρόεδρο της ΣΥΠΑ, ο οποίος χθες βγήκε μετά από συνάντηση που είχε με τον Υπουργό, τον κύριο Σπίρτζη, και ανακοίνωσε ο Υπουργός του Πρόεδρου της ΣΥΠΑ ξαφνικά ότι ο εναέριος χώρος, τον οποίο δεν τόλμησε η Νέα Δημοκρατία του κυρίου Σαμαρά να ξεπουλήσει, δεν τόλμησε ο κύριος Χατζηδάκης να τον ακουμπήσει και έλεγε όχι τον εναέριο χώρο, χάνουμε την έρευνα και διάσωση, χάνουμε τα πάντα. Ακούει τώρα τις εντολές των δανειστών και πάει να την κάνει ανώνυμη εταιρεία. Ποιον? Την υπηρεσία αυτή η οποία ελέγχει τον εναέριο χώρο μας, την έρευνα και διάσωση, τα πάντα, και να την πουλήσει για ένα κομμάτι ψωμί σε τοκογλύφους. Κύριε Αλεβιζόπουλε, κύριε Πρόεδρε, καλησπέρα. Καλησπέρα. Θα μου επιτρέψετε, κύριε Μιλονάκη, να σας πω ότι παρακολουθώ την εθνική πολιτική άμυνας και εξωτερικής πολιτικής τα τελευταία χρόνια που αφορά το Αιγαίο. Σας πληροφορώ, είναι έτσι όπως τα είπατε. Έχω συνομιλήσει με Ρέπα, Χατζηδάκη, Βορίδη και Χρυσοχοΐδη. Κανένας από όλους αυτούς δεν διαπραγματεύτηκε με την Τρόικα την παράδοση του εναέριου χώρου της Ελλάδας, το διεθνή διάδρομο πάνω από την Τουρκία και όλα τις επιπτώσεις του ελέγχου πλέον της Γερμανίας και της Τουρκίας στο Αιγαίο. Θεωρώ ότι είναι ένα εθνικό ζήτημα. Ζητάω από τη Νέα Δημοκρατία, αν άλλαξε η εθνική πολιτική και παράδοση του Αιγαίου, παραδώσανε τα αεροδρόμια με βοσκοτόπια, όχι του Καλογρίτσα, αλλά της Φράποτ, πλέον δεν έχει μία, και έρχονται σήμερα κάτω από εκβιασμούς να μειώσουν και την εθνική μας αξιοπρέπεια και την εθνική μας ασφάλεια. Νομίζω ότι ο κύριος Τσίπρας και ο κύριος Καμένος, του οποίου ζήτησα συνάντηση με τον Υπουργό Εθνικής Άμυνας, μπορούν και έχουν χρόνο να αναθεωρήσουν και να προχωρήσουν στο αρχικό στάδιο της συμφωνίας της εθνικής αξιοπρέπειας και της εθνικής μας ασφάλειας. Αλλιώς είναι υπόλογοι για εσχάτη προδοσία στην πατρίδα μας. Εγώ, κύριε Πρόεδρε, θα πω κάτι στη Νέα Δημοκρατία που ξέρω ότι μας παρακολουθούν όλοι πλέον. Κύριε Πρόεδρε της Νέας Δημοκρατίας, κύριε Κυριάκο Μητσοτάκη, φωνάξτε τον κύριο Αλεβιζόπουλο να σας εξηγήσει τι προσπαθούν να κάνουν οι δανειστές. Προσπαθούν να πάρουν την έρευνα και διάσωση. Προσπαθούν να πάρουν τον εναέριο χώρο της πατρίδας μας. Μην αφήσετε να γίνει αυτή η προδοσία. Φωνάξτε τον άνθρωπο αυτόν. Τόσα χρόνια αγωνίζεται. Δεν αγωνίζεται εναντίον μόνο της δικής σας της κυβέρνησης, αγωνίζεται και του της ΔΟ και τις προηγούμενες. Είναι εθνικός ο σκοπός. Φωνάξτε λοιπόν τον κύριο Αλεβιζόπουλο, βάλτε τον δίπλα, να πάτε όλοι μαζί στον κύριο Σπύρη, στον κύριο Τσίπρα, να του εξηγήσετε τι συμβαίνει, να πάρει πίσω, όπως λέει ο κύριος Αλεβιζόπουλος, αυτό το την κατάπτυστη προσπάθεια την οποία κάνουν οι Γερμανοί και όλοι αυτοί οι οποίοι επιβουλεύονται την εθνική κυριαρχία της χώρας μας, και σταματήστε αυτό τον κατήφορο. Αυτά λέει ο Αλεβιζόπουλος, αυτά φωνάζουμε εμείς, αυτά παρακαλούμε από εδώ. Τίποτε άλλο. Κύριε Αλεβιζόπουλε, η ηλεκτρονική σήμερα, γιατί είναι 2.500 κόσμος, αυτοί θα μείνουν άνεργοι όλοι. Όλοι. Ακούστε με. Αυτό δεν είναι τίποτα, γιατί όταν ξυπνήσουν οι ελεκτές εναέριας κυκλοφορίας, γιατί δεν αντιλαμβάνονται τι παίζεται πίσω από την πλάτη τους, θα νεκρώσει όλη η Ελλάδα. Εγώ σας λέω, ποιοι βάλανε στο τρίτο μνημόνιο την παράδοση του εναέριου χώρου της Ελλάδας. Ποιοι? Και οικονομικά και εθνικά ζητήματα. Αυτοί που τα βάλανε, αυτοί θα λογοδοτήσουν. Και αυτοί οι οποίοι τα βάλανε είναι η συγκεκριμένη κυβέρνηση του κυρίου Τσίπρα, που ενώ δήλωσε ότι δεν θα δώσει τα ελληνικά αεροδρόμια, έδωσε και μπουναμά τον εναέριο χώρο. Ντροπή τους. Ή θα κάνουν πίσω ή να παραιτηθούν. Ντροπή τους. Κύριε Πρόεδρε, ευχαριστούμε πολύ. Και εγώ ευχαριστώ. Αυτά είναι, κυρίες και κύριοι. Τα βλέπετε, κύριε Τουκάκη, τι γίνεται. Τι μιλάμε τώρα εμείς για οικονομικά κτλ. Εδώ παραδίδουμε τα πάντα. Έχουν παραδώσει την εθνική κυριαρχία. 99, έναν αιώνα έχουν παραδώσει όλα τα ακίνητα, κινητή ακίνητη περιουσία της πατρίδας μας. Δώσανε τα πάντα. Θέλω να ολοκληρώσουμε όμως με τις κάρτες, παρακαλώ πάρα πολύ. Σοφία, να το δούμε αυτό, να μην το αφήσουμε έτσι.